Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου και σήμερα θα είμαστε αμυγάς. Όπως βλέπετε, για να σας κάνω το πρώτο, έχω αργήσει εδώ στο παιχνίδι, αλλά θα τις περάσω. Σήμερα θα παίζουμε play και όχι κανονικές πίστες. Οπότε πάμε να παίξουμε παιχνίδι και ας ελπίσουμε να το νικήσουμε. Που αυτό βλέπουμε να κάνουμε. Πάμε να δούμε τι έγινε. Πάμε εδώ πέρα το τρόλ. Έλα ρε, δεν ξέρω πώς να κάνω. Εντάξει, έχει δύο σελίδες να είδατε στο. Και όποιος παίζει Baby Yellow, κάνει ένα like σε αυτό το βίντεο και ένα subscribe. Αλλά όχι, δεν θα κάνετε, αλλά αυτό είναι να κάνετε και όλες αυτές οι προβολές που βλέπω και χαίρομαι. Σας παρακαλώ να έχουν και subscribe, είναι δωρεάν. Θα πάμε 300.000 XP και θα πάρουμε και το κουτάκι που θα έχει όπως πάντα μια φυλακή έτσι μέσα. Αργήσαμε full, παιδιά, αργήσαμε full. Κοίτα που πήγαν τα μποτάκια ρε. Τα μποτάκια. Αυτό βαράει χωρίς τα καρφιά. Τεχνολόγια. Δεν το ξέρω.
Έλα ρε σφύρα. Τώρα πάτα ρε πάτα. Γιατί είναι προ. Δεν με νοιάζει. Μπαίνω σε αυτόν. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Άμα μπούμε. Πρέπει να μπούμε. Ω, φάντο ρε. Ρε μαν. Φάντο. Ρε φάντο gaming. Πάμε λίγο. Για όσοι ξέρετε το φάντο gaming αυτή τη στιγμή κάνει live. Οπότε τον γράφω. Φάντο gaming. Κάνει live. Με βλέπω στο live μάλα. Με βλέπω στο live ρε μάλα. Παιδιά αυτό το κάνει skip. Το κάνει skip αυτό. Πάμε skip. Παιδιά, εδώ το ξανακάνουμε. Βλέπω το παίρνουμε το φάντο. Αν και αυτός κάνει το κάνει για να βλέπει τους άλλους. Εντάξει, σιγά. Αλλά δεν θα κάνουμε να δώσω το βοήθεια. Εδώ το wave challenge βάσει το σπάω. Παιδιά να το σπάσω όλοι.
πατάτες. Στέλνε ρε πατάτες. Στέλνε πατάτες ρε. Έλα ρε να βλέπω πατάτες να πέφτουν. Δεν πάρω να βάλω το παπούτσι. Αξίζει το παπούτσι.
Παιδιά, μπήκα τελευταίος. Πιστεύω θα κάνει edit. Θα βάλει περισσότερα, δεν είναι σίγουρο. Κάνει edit, ρε παιδιά. Οπότε πάμε να παίξουμε ένα τελευταίο play και αυτό θα είναι το βίντεο μας. Ελπίζω να σας αρέσει και να σας άρεσε. Αλλά αυτό θα το πούμε μετά, γιατί το έχουμε τελειώσει, έχουμε και ένα τελευταίο play. Ποτέ δεν είναι αργά. Τσεκάρετε και το κανάλι του ξαδερφού μου, το Gregory 27614. Κάνετε το κάτι το νωρίς subscribe και το καπάκι που σας μπορεί να σας υπενθυμίζει ότι θα το αλλάξω όταν βρω πως αλλάζει. Αλλά το επίσημο όνομα είναι το Κώστας Gaming. Κώστας, ειδικά μικρά και το Gaming το παλαιό. Και μετά όλα μικρά και στα δικά. Όχι, πάλι αυτή η πίστα. Όχι ρε. Οι μπάλες βαράνε ρε. Οι μπάλες μου. Οι μπάλες μου βαράνε ρε. Οι μπάλες μου βαράνε ρε. Οι μπάλες μου. Όχι ρε. Οι μπάλες μου. Οπότε μου έξω ξέρει το πανόι.
Σίγουρα, είναι τότε. Κάνουμε το πρώτο δρόμο στα 50 subs. Παιδιά, δεν είναι όμως, ξέρω, όταν βλέπουν YouTuber καθόλου καλή ποιότητα και τέτοια που κάνω εγώ, βγαίνετε, αλλά σας παρακαλώ, κάντε ένα subscribe πριν βγείτε αυτά. Έχω ήρθει το βίντεο στο τέλος, δείτε τα σημαντικά τα σημεία, άμα δεν ξέρετε, σε κάποιους είναι δωρεάν πάλι. Σε κάποιους. Δεν νόμιζα ότι τα περισσότερα αυτά. Εντάξει, οκ. Αλλά θα είχανε που. Α, έπεσε κάτι. Δεν ξέρω να κάνει κάτι που εννοεί την περσινό. Οπότε δεν είχα φόρα λοιπόν. Δεν το έκανα ρε. Για το βίντεο δεν πρέπει να γίνει και πολύ μεγάλο. Αλλά... εντάξει, τι να πω. Τι να πω. Πείτε μου τι να πω ρε, πείτε μου. Πείτε μου ρε, πείτε μου. τρόμαξε εκεί. Είναι πολλά. Σκέφτομαι να κάνω live ξανά όσες πολλά συνέχεια. Αλλά αν δεν φτάσουμε το 50 subs δεν κάνω live. Στοιχειούμαι, δεν θα κάνω ποτέ live αν δεν φτάσουμε το 50 subs. Αυτό χάρη το τόνο. Δεν είναι κάτι, είναι ένα κουμπάκι. Και ένα like. Πιο εύκολο. Και κάποια τα likes, τα περίπου. Έχουμε λιγότερα likes. Δεν έγινε φυσικά κανένα. Κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο και να σας αρέσει το κανάλι με καινούργιο. Πήρες κόκκινη κάρτα. Όχι. Πέρα. Μπορώ να σε βλέπω θετικά εγώ. Εγώ θα το σκοτώσω ρε. Θα το σκοτώσω ρε. Θα παίξουμε τελικά το play. Άσου μωρέ. Υγεία. Ήδη αρχίσει και να τις βλέπει. Πρέπει να τα πούμε λίγο καλά τώρα. Μην ξύσει. Τον ανέβασε εγώ εκεί πάνω.
τελευταία προσπάθεια. Και θα σας πω τη φράση που θα κλείνω. Θα σας πω τη φράση που θα κλείνει το βίντεο. Δεν αντέχω, δεν αντέχω καθόλου. Έλα ρε στέλνει κι αυτό. Τι κάνει ρε, πάτησε μόνος του play. Αλλά εγώ επειδή είμαι καλύτερος, επειδή είμαι ο καλύτερος, επειδή είμαι ο καλύτερος. Όχι ρε, τι έκανα ρε στο φάντο. Παιδιά, ωραία είναι η φωτογραφία, είναι να την αλλάξω, δεν ξέρω. Άμα χάσει τώρα, δεν φταίω εγώ. Άμα ξαναχάσει, φράση. Παιδιά, δεν με νοιάζει ρε. Δεν με νοιάζει ρε. Είναι βιάσει ρε. Στέκεται εκεί για να με δει, νόμιζα ότι θα το χάσω. Και ήθελα να μην βαρέσει, πες να πάτησε το emote, να πάτησε λάθος και να μην πρόλαβε να κουνηθεί. Ο μπρο είναι ανέστητος. Λοιπόν, μετά από αυτό... Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κόκκινα μήλα. Κόκκινα μήλα ρε. Βασικά. Να το κλείσω. Πρώτα θα κάνουμε αυτό. Πάμε ένα play, ένα μικρό play. Έλα ρε με τηλέφωνο. Έλα ρε με τηλέφωνο ρε. Πάμε κατευθείαν στο παρτίδι. Στην πίστα. Να πάμε γιατί αρχίσαμε. Πάμε, το έχουμε. Όχι, δεν πέσαμε. Έλα ρε πέφτω ρε. Το πουλί μου μέσα. Έλα, δεν πέφτω. Όχι! Παιδιά, απίστευτο, crazy. Τι γίνεται, τα βλέπω όλα. Είμαι στο μέλλον, τα βλέπω όλα. Έλα. Γρήγορα. Κατσακαπί. Μπάλα, καταλαβαίνω πανεύκολα, έλα. Άντε, ρε, νομίζω θα χάσει.
φάση νομίζω δεν προλάβουμε, ρε. Και πάμε κατευθείαν στη δεύτερη. Γιατί πάμε κατευθείαν στη δεύτερη εκδοχή, γιατί το βιντεάκι μας είναι πολύ. Τουλάχιστον κερδίσαμε, αυτό είναι το καλό. Ο Φάνκ μεταξύ άρχισε βίντεο, εδώ άλλος είναι μπρο. Δεν ξέρω τι να λέω, εικόνα, αυτόν βλέπω. Πρέπει να κρυφτώ ζωγραφίζοντας λίγο. Ωραία παιδιά, αυτό εδώ τώρα ήταν full tissue, ρε. Full tissue. Full tissue, ρε. Full tissue. Πώς έγινε. Πάμε στα κλάμ και... Master Box! Πήγα να πω Mystery Box. Παιδιά, κουτί. Τι είναι αυτό, ωραία, τι είναι αυτό. Αλλά δεν τελειώσαμε εδώ, έχουμε και κάτι άλλο. Πάμε κατευθείαν. Το αγαπημένο αυτό κουτί. Πολύ συνδέει με τα 999. Τι προϊόν! Θα με δω τι είναι αυτά, ρε. Έχουμε κάτι πατλάβα. Γεμάτια. Πάμε information. Το βίντεο θα τελειώσει. Κλείνουμε, ρε. Κότσινα μήλα.